Μια φορά και έναν καιρό, στην κορυφή ενός ψηλού χιονισμένου βουνού, ζούσε ένας χιονάνθρωπος. Για μάτια είχε 2 κουκουνάρια, για μύτη ένα βελανίδι, τα χέρια του ήταν 2 ξερά κλαριά από πεύκο, το στόμα του, μια φούντα θυμαριού, το είχε χάσει. Ήταν χειμώνας, έκανε κρύο πάνω στο βουνό και ένας τέτοιος καιρός άρεσε πολύ στο χιονάνθρωπο. Μα κάποιος αγριοκούνολος τον πληροφόρησε πως σε λίγο θα τελείωνε ο χειμώνας. Θα ερχότανε η άνοιξη με τον ήλιο της και το χιόνι θα έλειωνε. «Πού να πάω για να σωθώ?» ρώτησε ο χιονάνθρωπος τον αετό. Αυτός άπλωσε τη φτερούγα του και του έδειξε κατά το βορρά. Βρήκε ο χιονάνθρωπος ένα ζευγάρι παλιά ξεχασμένα πέδιλα του σκι, τα φόρεσε και κίνησε προς τα εκεί που του έδειξε ο αετός. Έφτασε σε μια πολιτεία. Τον είδανε τα παιδιά που παίζανε στην πλατεία. Τον πήρανε μαζί του. «Δες τα μάτια του», φώναξε η Κατερίνα. «Τι αστεία χέρια που έχει», γέλασε ο Στέφανος. Και ο Κωστής του κόλλησε ένα καπάκι από κοκακόλα για στόμα. Ο χιονάνθρωπος διασκέδαζε με τα καμώματα των παιδιών, μα δεν ξεχνούσε πως έπρεπε να συνεχίσει το ταξίδι του. Σαν νύχτωσε λοιπόν και άδειασε η πλατεία, πήρε πάλι τους δρόμους. «Από εδώ πάνε για το βορρά?» ρώτησε ένα λεωφορείο. «Πήγαινε στο λιμάνι και τα καράβια θα σου πούνε», του απάντησε το λεωφορείο. Ο χιονάνθρωπος έψαξε για το λιμάνι, το βρήκε, είδε ταραγμένα καράβια. Τα ρώτησαν, ξέρουν πώς πάνε στα βορεινά. «Θα σε πηγαίναμε εμείς, μα έχει τρικυμία αυτές τις μέρες και δεν σαλπάρουμε», τον απογοήτευσαν τα καράβια. «Και τώρα τι θα κάνω?» Δάκρυσε ο χιονάνθρωπος και έκανε μια γκριμάτσα και ξεκόλλησε το καπάκι της κοκακόλα και έμεινε ξανά χωρίς στόμα. Τον είδε έτσι λυπημένο μια βαρκούλα. Παναγίτσα τη λέγανε. «Άντε, θα σε πάω εγώ», του είπε. Και ο χιονάνθρωπος καταχάρηκε. Βολεύτηκε κάπου στην πλώρη και ανοίχτηκαν στο πέλαγο. Η φουρτούνα ήταν δυνατή. Να κάτι θεώρα τα κύματα. Χτυπάγανε τη βάρκα και έτριζαν τα γέρικα ξύλα. Κρίτς! Ράγισε το σκαρί. Μπήκα νερά. Πάει, βούλιαξε η Παναγίτσα. Βρέθηκε στο βυθό ο χιονάνθρωπος. Τον είδανε τα ψάρια. Τα μικρά τρομάξανε. Τα πιο μεγάλα ξαφνιαστήκανε. Ήταν και ένας καρχαρίας που όρμηξε και χαπ κόβει ένα κομμάτι από την κοιλιά του χιονάνθρωπου. Μα ήταν παγωμένη η μπουκιά και του πονέσανε οι αμυγδαλές και το βάλε στα πόδια ο καρχαρίας. Ο χιονάνθρωπος κοιτούσε γύρω με τα 2 κουκουναρομάτια του. Κοιτούσε και χάζευε τα ψάρια, τα φύκια, τα όστρακα και τα κοχύλια. Μα άρχισε να λιώνει. «Βοήθεια!» φώναξε. Αλλά δεν υπήρχε κανείς στο βυθό που θα μπορούσε να τον σώσει. Έλειωσε λοιπόν και έγινε νερό. Ένα αυλάκι παγωμένο που κάποτε ήταν χιονάνθρωπος. Πέρασαν πολλές μέρες, πέρασαν μήνες και το νερό αυτό που κάποτε ήταν χιονάνθρωπος βρέθηκε σε μια άλλη παραλία. Το έριξαν τα κύματα στα βράχια, κύλησε σε μια λακκούβα και έμεινε εκεί. Βγήκε ο ήλιος και το ζέστανε, το έκανε μικρές σταγόνες. Πανασηκώθηκαν ψηλά, μέχρι τον ουρανό φτάσανε. Ενώθηκαν όλες μαζί, φτιάξαν ένα σύννεφο. Ο άνεμος έσυρε μαζί του το σύννεφο, το έφερε πάνω από το βουνό το χιονισμένο, από όπου ο χιονάνθρωπος είχε ξεκινήσει, και εκεί το σύννεφο έπεσε, σαν χιόνι πάνω στην κορυφή. Κάτι περαστικοί ορειβάτες άρχισαν τον χιονοπόλεμο και μετά φτιάξανε έναν χιονάνθρωπο. Του βάλανε 2 κουκουνάρια για μάτια, ένα βελανίδι για μύτη, 2 ξερά κλαριά από πεύκο για χέρια. Μετά φύγανε και ξεχάσανε το στόμα. Μα αυτό δεν στεναχώρησε το χιονάνθρωπο.
Ήταν τόσο χαρούμενος που δεν χάθηκε ούτε στην πλατεία, ούτε στη μανιασμένη θάλασσα, ούτε στο βυθό με τα κοχύλια του και τα ψάρια του, ούτε και από εκείνον τον απέσιο, τον κακό καρχαρία του.